Ξέρετε αυτή την αίσθηση που είστε μόνοι και ξαφνικά το δωμάτιο σας φαίνεται περίεργο, σαν κάτι να σας παρακολουθεί από την πιο σκοτεινή γωνία. Ναι, και εγώ το έχω πάθει. Και απόψε, ακριβώς εκεί, ξεκινάει ο εφιάλτης μου. Στέκομαι σε αυτό τον ατελείωτο διάδρομο. Τα φώτα τρεμοπαίζουν από πάνω, σκιές στριφογυρίζουν στους τοίχους. Προσπαθώ να αναπνεύσω, λέω στον εαυτό μου ότι είναι απλώς η φαντασία μου. Αλλά μετά, τα βλέπω. Ζευγάρια από μάτια που κοιτούν επίμονα, λάμπουν από τις γωνίες, ακίνητα, πεινασμένα. Πόδια σέρνονται λίγο πιο πέρα από το οπτικό μου πεδίο, ξύνονται στο πάτωμα. Κάθε βήμα που κάνω, πλησιάζουν. Η καρδιά μου χτυπάει δυνατά, δεν μπορώ να πάρω τα μάτια μου από πάνω τους. Είμαι καν ξύπνιος. Ο διάδρομος απλώνεται και τρέχω. Πιο γρήγορα. Οι σκιές απλώνονται, τα μάτια πολλαπλασιάζονται. Όσο γρήγορα και αν κινούμε, οι γωνίες παραμένουν σκοτεινές, λίγο πιο μακριά, αλλά πάντα παρακολουθούν, πάντα περιμένουν. Ένα κρύο χέρι αγγίζει τον αστράγαλό μου. Σκοντάφτω, κρατιέμαι, αλλά τα μάτια συνεχίζουν να με παρακολουθούν. Φωνάζω, αλλά η μόνη απάντηση είναι η ηχό του δικού μου φόβου. Ο διάδρομος στρίβει, λυγίζει, σε κάθε στροφή, περισσότερα μάτια. Περισσότερα πόδια. Μου κόβεται η ανάσα, μου τελειώνει η ελπίδα. Αλλά δεν σταματάω, δεν μπορώ. Γιατί αν το κάνω, αν αφήσω το σκοτάδι να με τυλίξει, ξέρω ότι αυτά τα μάτια και τα πόδια θα με πιάσουν επιτέλους. Οπότε συνεχίζω να τρέχω, όλο και πιο βαθιά στον εφιάλτη. Και αν ποτέ βρεθείτε σε ένα διάδρομο σαν το δικό μου, μην κοιτάξετε πίσω. Και ποτέ, μα ποτέ, μη σταματήσετε να τρέχετε.